Το Μίτσο, τυράνισε το Μίτσο και εμένα. Γιατί να συντηράγεις? Το Μίτσο. Μίτσο, έλα εδώ να πεις. Έχουμε δηλώσει κάθε τέλος παιχνιδιού. Δεν πρέπει να πάω στον MVP του παιχνιδιού. Εγώ ευχαριστώ τον πρόεδρο που μου δείξε εμπιστοσύνη. Τον προπονητή και τον πρόεδρο που μου δείξε εμπιστοσύνη. Πάλι είμαστε νικητές. Οι παίχτες ήδη φεύγουν, ούτε ντους δεν κάνουν εδώ μέσα. Είναι απογοητευμένοι. Ο αντίπαλος εδώ έχει τη γνώμη ότι. Να ξεκαθαρίσουμε καταρχήν ποιος ήταν ο νικητής. Ναι, αυτό. Νομίζω ότι κέρδισε. Έχει νικήσει το άθλημα βασικά. Έχει νικήσει το. Έχει νικήσει το μπάσκετ. Εγώ είδα την σκορ. Ήταν 54-53 ή 53? Ήταν 54-53. Μίτσο με το δικό σου τρίποντο. Είμαστε νικητές για ακόμη μια φορά στα κυπριακά γήπεδα. Είναι εκπρόθεσμο. Μίτσο. Τι, μόνο. Ο MVP. Πάγα τη δηλώση MVP. Γεωργία. Μια δήλωση έτσι από μακριά. Ο Μίτσος δεν έκανε δηλώση, το Μίτσο δεν έβαλε όμως. Αφού δεν κάνει. Πες. Περίμενε. Γιατί? Πες δεν ρωτήσω MVP στο τους μας πέθανε Ήμουν ο σήμερα. καλύτερος. Πόσους πόντους έβαλες? Καλύτερος, αλλά έπρεπε να μάθετε. Πόσους? Έτσι ο Μίτσος. Ωραία.